δίνει το πρόσωπο της χρονιάς με ένα ροζ DVD που έχει τον πολύ προκλητικό τίτλο «Το απαγορευμένο». Ναι, που είναι το κακό, δεν κατάλαβα. Και το ζήτησα να σβήσει απαγορευμένο, δεν το λένε. Ναι. Το οποίο έχει μέσα τις τσούλες. Δηλαδή το δικό μου παιδί είχε μόνο μία, είναι κακό. Τζούλια, θέλω να μου πεις ειλικρινά. Αυτό το DVD γυρίστηκε εν γνώση σου? Όχι, εγώ δεν ήξερα τίποτα. Ήταν δηλαδή μια προσωπική στιγμή ανάμεσα σε σένα και το αγόρι σου? Ακριβώς. Κάποιοι βέβαια υποστηρίζουν ότι ο ερωτικός σου παρτενέρ είναι ένας πορνοστάρ και μάλιστα γνωστός. Δικό σου. Και βέβαια. Εννοώ γνωστός Εβραίος. Εβραίος όχι, δεν ήταν Εβραίος, Γάλλος ήταν. Όχι, δεν με κατάλαβες. Καθόλου. Όταν λέω γνωστός Εβραίος, εννοώ ευρύτερα γνωστός, διάσημος. Ναι, εγώ παρόλο δεν τον ήξερα, εμένα άμα για παρτενέρ θα έχεις ένα Γάλλο. Και λέω πού είναι το κακό. Και ο Μπαρμπαμπρίλιος δεν είχε ένα Γάλλο. Είχε κανείς να το κατηγορήσει. Άρα εκείνο το κάνουν και DVD για μικρά παιδιά. Και εγώ έκανα DVD για τους μπαμπάδες. Είναι κακό. Μόλις με πάρεις θα σου δώσω και το τηλέφωνο. Τζούλια, θέλω να μου πεις με το χέρι στην καρδιά. Ναι. Όχι, εδώ είναι φραμιά. Εδώ είναι η καρδιά σε όλους τους ανθρώπους και στα μοντέλα. Πόσα άτομα βρισκόντουσαν μέσα στο χώρο που γυρίστηκε το καυτό DVD που, αν δεν κάνω λάθος, ήταν το δωμάτιο κάποιου ξενοδοχείου? Κοίτα, βρισκόμουν μόνο εγώ και ο παρτενέρ μου πάνω στο κρεβάτι. Και απέναντι ήταν τρεις οπερατέρ, ο φωτιστής, ο μπούμαν, ο σκηνοθέτης, ο βοηθός σκηνοθέτη, 3 άτομα από την παραγωγή, ο Μένιος, ο διευθυντής του ξενοδοχείου, ένας πλασιέτ άντρα από την επαρχία, ο οποίος μπήκε τυχαία στο δωμάτιο που άρεσε και έκατσε, ο Κωνσταντίνος, ένας πιτσιρικάς, ο οποίος έλεγε «Αγάπη μου, είσαι πολύ ωραία σήμερα». Διάφορα τέτοια ελευθεριστικά για να μας ανάψει. Ένας ηλεκτρολάβος, ο οποίος μπήκε να φτιάξει τα πρίζες, οι οποίες βραχικύκλαναν. Μα εσύ είδες ότι ήταν πολύ προσωπική στιγμή. Ναι, γιατί εκτός από αυτούς ήταν και ο προσωπικός μου κομμωτής, ο προσωπικός μου στυλίστας, ο προσωπικός μακιγιέρ, ο προσωπικός μου απειγέρ, το προσωπικό του ξενοδοχείου. Αν δεν είναι αυτή η προσωπική στιγμή, ποια είναι, μην τρελαθούμε κιόλας. Τραγικό. Είπες πριν ότι υπήρχε και σκηνοθέτης. Ναι, αυτός με καθοδήγησε την ερμηνεία που έκανα. Τι σου έλεγε δηλαδή? Μα δεν μιλάει ο σκηνοθέτης την ώρα του γυρίσματος, απλώς με έδειχνε με νοήματα. Νοήματα, τι νοήματα? Μου έκανε διάφορο, μου έκανε αυτό. Μετά μου έκανε αυτό. Κάποια πολλά, δεν θέλω να με καθώ γιατί θα ρωμήσει, είναι. Το ζόρι το κρατάει ο δίπλα. Το μπουκάλι με τη σαμπάνια πώς προέκυψε? Και αυτό η ιδέα του σκηνοθέτη ήταν. Σοβαρά? Αυτό δηλαδή πώς σου το έπαιξε? Έτσι. Αλήθεια, Τζούλια, σου αρέσει πολύ η σαμπάνια? Αν πεις σωστά, ναι, πάρα. Δεν είναι επικίνδυνο? Καθόλου, αρκεί να μην κάνει φλόπ την ώρα που τη βάζει. Και σου πεταχτεί ο φελός από το στόμα. Και δεν το προλαβες, είναι ταν να φεύγει και έτσι κοινώνεις από πάνω, πάμ και τρώεις το δόξα πατρί, πάρ' τον κάτω, ξέρω. Είναι τραγικό δηλαδή, πραγματικά. Μη σου τύχει, μη σου τύχει. Δεν μου λες, η σαμπάνια ήταν εισαγωγής? Η σαμπάνια ήταν εισαγωγής, εξαγωγής. Εισαγωγής, εξαγωγής. Εισαγωγής, εξαγωγής, εισαγωγής. Γιατί επέλεξες μια σαμπάνια εισαγωγής και όχι μια ελληνική? Γιατί οι ελληνικές είναι του κόλλου. Αλήθεια, Τζούλια, μετά από αυτό το DVD, όταν κάποιος σου ανοίγει μια σαμπάνια, τι σου λέει, στην υγειά σου? Όχι, σε καλή μεριά. Οι δικοί σου άνθρωποι είδαν το DVD? Ναι, το είδα. Η γιαγιά σου, ας πούμε, τι είπε όταν σε είδε με τη σαμπάνια? Αχ, τι χειρά τα σημερινά κορίτσια. Παίρνουν το μπουκάλι του σαμπάνιας και βολεύονται μια χαρά. Και δεν πούμε κι εμείς παιδευόμαστε τότε με την ταμιζάνα. Κάποιοι και ψάθα απ' έξω σκάνανε. Δύσκολα πράγματα. Πάντως το DVD έσπασε όλα τα Κυρία ρεκόρ. Τούλα γελάει, κυρία Τούλα. Άκη που λες τα μιζάνα στα γελά. Πάντως το DVD έσπασε όλα τα ρεκόρ πωλήσεων. Ναι, δόξα τω Θεώ. Πού πιστεύεις ότι οφείλεται η επιτυχία του? Στο σενάριο, πού άλλο. Μα από όσο ξέρω, από ό,τι μου είπε ο Νίκος, δηλαδή που το είδε έτσι στα πετακτά 7-8 φορές, δεν υπήρχε σενάριο, μόνο κάποιες γραμμές. Όχι, δεν υπήρχε σενάριο, μην τρελαθούμε τώρα. 100 σελίδες και ήταν το σενάριο. Μα 100 σελίδες για λίγα. Δεν ήταν λίγα με αυτή τη ξύνα στη μούρη όπως το κάνεις εσύ. Ήταν η πρώτη
πρώτη σελίδα. Τη δεύτερη σελίδα. Η τρίτη σελίδα και λίγο την τέταρτη. Και μετά γινόταν πιο δύσκολο. Μετά μου πάνε να κάνω κάποιες μιμήσεις. Μιμήσεις? Ναι, κάποια στιγμή πάνε να κάνω το πρόβατο. Είναι σε αυτή που το ούτε καταλαβαίνουν τι εννοώ. Και κάποια στιγμή έκανα και το λύκο. Το λύκο? Ναι, με ρώταγε η παρτενέρ μου, σ' αρέσει και του έλεγα. Αυτό το που και στο μαντάω. Αλήθεια, Τζούλια? Συγγνώμη, εντάξει, λέγε. Απλά κάτι μου λέει. Δεν την ακούω, πρέπει να φάω στο κανέλο άλλο. Δεν τα ακούνε και τον παλιούς. Αλήθεια, Τζούλια? Ποια ήταν η αμοιβή σου για όλο αυτό? Η αγάπη του κόσμου. Δηλαδή θες να πεις ότι δεν πληρώθηκες για την κυκλοφορία του αυτού DVD? Πληρώθηκα, αλλά μην δεν κάνει τεράστιο ποσό. Καλά, και η Δήλα στην Μεγάλη, η πολυτελή ζωή, από πού όλα αυτά? Μα δουλεύω στα 4. Ορίστε. Δουλεύω από τα 4. Αλήθεια, Τζούλια, μετά την κυκλοφορία του αυτού DVD έχουν ανέβει μετοχές σου στα νυχτερινά μαγαζιά? Ναι, σίγουρα. Δηλαδή τώρα πια πόσο πάει σε σένα το μπουκάλι? 30 πόντους, όσο πήγαινε και παλιά. Αυτό δεν έχει να κάνει. Όχι, δεν με κατάλαβες. Θέλω να πω πόσο κοστίζει ένα μπουκάλι ουίσκι, ας πούμε, στο μαγαζί που τραγουδάς. Μα δεν ξέρω, δεν έχω πληρώσει ποτέ στα μαγαζιά που τραγουδάω. Τζούλια, Τατιάνα, είσαι ένα νέο κορίτσι. και εσύ ήσουν παλιά. Αυτή η ιστορία σου άφησε σημάδια. Ναι, στην αρχή έκανε μόλοβες εδώ ανάμεσα στα μπουκιά. Δεν έπαιρνε το μπουκάλι καλά, έβρισκε. Ήθελε λίγο στάθμιση, αλλά φύγανε σιγά σιγά. Όχι, δεν κατάλαβες την ερώτηση. Ίσως. Θέλω να πω, δεν νομίζεις ότι όλη αυτή η ιστορία με το μπουκάλι μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα σε μια ενδεχόμενη σχέση σου? Καθόλου, να, αυτή την περίοδο είμαι με έναν άντρα, ο οποίος δεν έχει κανένα πρόβλημα με την ιστορία με το μπουκάλι. Τι δουλειά κάνει? Έχει κάβα. Μάλιστα μας διάφορα μπουκάλια γύρω μου και μου λέει πω είσαι σκέτη κάβα. Και αν μετά από 15 χρόνια, ας πούμε, κάνεις οικογένεια και δουν τα παιδιά σου αυτά τα DVD, τι μπορεί να σου πω? Μαμά πάκι, ναι. Δεν νομίζω. Και εγώ πρόσχερε, δεν παίρνω εύκολα. Τζούλια, από όσο γνωρίζω, αυτό το rock DVD θα έχει συνέχεια. Καλά, ναι. Πολύ σύντομα θα κυκλοφορήσει και δεύτερο DVD ερωτικού περιεχομένου και μάλιστα πιο τολμηρό από το πρώτο, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Αλήθεια, ποια εταιρεία γύρισε αυτές τις ταινίες? Για την πρώτη ταινία τη γύρισε η Warner Bros. Και τη δεύτερη? Η Warner Bros πίσω. Και αυτό το δεύτερο DVD θα είναι πιο σκληρό από το πρώτο? Ναι, πολύ πιο σκληρό. Αυτό ο παντενέρ μου θα με βαράει, θα με κουτουλάει, θα με φτύνει, θα με κρατουνάει, θα μου τραβάει τη σιλικόνη. Τίτλος του? Σιλικόνανο βάρβαρο. Και θα είναι διαφορετικό από το πρώτο? Ναι, πολύ διαφορετικό. Σε αυτό θα το κάνω από όπου μπορείς να φανταστείς. Εννοείς από περίεργα σημεία, από τα αυτιά ας πούμε? Κυρίως από τα αυτιά. Και δεν φοβάσαι την κουφαθείς? Γιατί στο προηγούμενο μου κάθηκα. Κάνει κάτι ερωτήσεις. Πηγαίνεις με αυτό. Όχι. Τζούλια, Τατιάνα. σε παρακολουθώ τόση ώρα και προσπαθώ να καταλάβω πώς ήταν τα παιδικά σου χρόνια. Ήταν φυσιολογικά? Ναι, πολύ φυσιολογικά. Ένα παιδικό τραύμα είχα μόνο. Όταν μου έλεγε συνέχεια η μητέρα μου, φάει όλο το φαΐ σου και θα σε πάρει ο Αράπης. Και ποιος σου γνωρίζει και θα σε πάρει ο Αράπης. Διάβασε τα μαθηματά σου και θα σε πάρει ο Αράπης. Και το ξεπέρασες τελικά? Ναι, στα 16 μου, όταν με πήρε ο Αράπης. Και κατάλαβα ότι έκανα τόσα χρόνια και διάβαζα τα μαθηματά μου και κοιμόμουν να ρωτήσω. Και έτρεγα όλο το φαΐ μου καφέ. Αλήθεια, σαν κοριτσάκι, ποιον είχες είδωλο? Τι την αφίσα είχες κολλημένη στο δωμάτιό σου? Του Γαρδέλη, του Μιχαλόπουλου? Όχι, το κουσκούνι. Σου δηλαδή από τότε φαν των ερωτικών ταινιών? Ναι. Αλήθεια, σ' άρεσε πάντα να τραβάς βίντεο? Από μικρό παιδί θυμάμαι τα παιδιά στη γειτονιά μου, τραβάγαμε διάφορες ταινίες. Αθώρισες τεχνικές. Ναι, και είχαν και τίτλους αυτές οι αθώες ταινίες. Αμέ θυμάμαι πρώτη ταινία για τίτλο «Ο Κωστάκης, εγώ και ο ξαδερφός του». Τι θέμα είχε? Αυτό που λέει ο τίτλος ήταν «Ο Κωστάκης, εγώ και ο ξαδερφός του» που τον έπαιζε ένα άλλο παιδί ο Γιαννάκης. Μετά επειδή είχε επιτυχία η πρώτη ταινία γυρίσαμε και δεύτερη με τίτλο «Ο Κωστάκης, εγώ και ο μπαμπάς του». Τον έπαιζε ο Γιαννάκης. Όχι, που τον έπαιζε ο μπαμπάς του Κωστάκη ο κανονικό.